Πυρομαδών δέχτηκε ο Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος μιλώντας χθες στον Real FM υποστήριξε ότι οι πολίτες αγωνιούν για τα καθημερινά προβλήματα και δεν ενδιαφέρονται για μια εξεταστική ή προανακριτική επιτροπή για τα τέμπη. Όλοι οι πολιτικοί αντίπαλοι έχουν αποφασίσει αντί να ασχολούνται με αυτά που ενδιαφέρουν πράγματι τους Έλληνες, να ασχολούνται με πράγματα που δεν αφορούν κανέναν παρά μόνο το μικρό κοσμό τους. Δηλαδή σήμερα στην Ελλάδα, πώς πιστεύετε από τους 100 συμπολίτες μας, να τους ρωτήσουμε, ενδιαφέρονται για εξεταστική ή για προανακριτική επιτροπή για τα τέμπη? Θες παιδί μου, εσύ θες δέσιμο με τριχιά. Μετά τη φουρτούνα που προκάλεσαν οι δηλώσεις του Υπουργού, ο Άδωνης Γεωργιάδης επανήλθε με μια ανάρτηση επιχειρώντας να εξηγήσει τι εννοούσε και να κατευνάσει τον αρνητικό απόϊχο των λεγόμενων του. Εγώ δεν είπα στον Νίκο Χατζηνικολάου ότι ουδής ενδιαφέρεται για τα τέμπη, όπως ψευδώς και δολίως γράφεται. Αλλά ουδής ενδιαφέρεται για την προανακριτική ή την εξεταστική για τα τέμπη, δηλαδή για την πολιτική διελκυστίνδα των κομμάτων της αντιπολιτεύσεως για την τραγωδία. Το φοβερό αυτό δυστύχημα, αυτό καθ' αυτό, το διερευνάει η ελληνική δικαιοσύνη και αυτή θα μας πει ποιος φταίει και ποιος όχι. Στομά! Λάρωσε κι εσύ, λάρωσε! Λιπιώτης! Λάρωσε λίγο κι εσύ, λάρωσε λίγο! Η κοινοβουλευτική διαδικασία προφανώς γίνεται για άλλους λόγους, αφού πριν αποφανθεί η δικαιοσύνη δεν έχει κανένα απολύτως νόημα πλην της αντιπολιτευτικής φασαρίας. Σοφή η μαλακία σου. Όσον αφορά ανθρώπους που έχουν θύματα σε αυτή την τραγωδία, σε αυτούς τους ζητώ συγγνώμη, γιατί αυτοί μπορεί να έχουν λογική ευαισθησία και οτιδήποτε αφορά αυτό το θέμα τους αγγίζει πάρα πολύ έντονα. Και σε αυτούς δεν μπορώ παρά να εκφράσω για άλλη μια φορά τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια. Εγώ ψήφισα Νέα Δημοκρατία.